Ευχάριστες ή δυσάρεστες, αυτές ήταν οι ειδήσεις μέχρι αυτή την ώρα. Με αυτή την ατάκα ολοκλήρωνε όλα τα δελτία που εκφωνούσε ο Θοδωρής Δρακάκης και μετά το χαρακτηριστικό κοίταγμα στο πολύχρωμο, συνήθως πορτοκαλί, ρολόι του. Υπήρξε ένας από τους πιο συμπαθείς, αξιόπιστους και αξιοπρεπείς newscasters. Το όνομά του είναι συνυφασμένο με το μεσημεριανό δελτίο του Star Channel. Αυτός είναι και ο λόγος που όταν ο ίδιος ανακοίνωσε το πρόβλημα υγείας του, προκάλεσε θλίψη στο τηλεοπτικό κοινό. Η αντίδρασή του στην ανακοίνωση του γιατρού ότι πρέπει άμεσα να εισαχθεί στο νοσοκομείο διότι πάσχει από επιθετική μορφή καρκίνου ήταν εντελώς έξω από το χαρακτήρα του. Έφυγα, πήρα ένα μπουκάλι ουίσκι, ένα πακέτο τσιγάρα που δεν κάπνιζα τότε, πήγα στην Πάρνηθα με το αυτοκίνητό μου και ήπια. Ήθελα να ηρεμήσω και να καταλάβω τη σοβαρότητα της κατάστασης, θα πει σε συνέντευξή του. Όμως ο Θοδωρής Δρακάκης αποδείχτηκε πολύ πιο δυνατός από τον καρκίνο. Τα τελευταία χρόνια ο Θοδωρής Δρακάκης μένει μόνιμα στην Τίνο. Το χωριό Λιχναυτιά